Στην έκτη άσκηση θα προχωρήσουμε στη βελτιστοποίηση των ορίων της υπαίθριας εκμετάλλευσης. Θα ζητήσουμε λοιπόν από το πρόγραμμα, αφού του δώσουμε κάποιες οικονομικές και τεχνικές παραμέτρους και σε συνδυασμό με τις περιεκτικότητες που εκτιμήσαμε στα μπλοκ στην προηγούμενη άσκηση, θα υπολογίσει τα βέλτιστα όρια ανά επίπεδο, ανά βαθμίδα ουσιαστικά, τα οποία εμείς στη συνέχεια θα χρησιμοποιήσουμε για να σχεδιάσουμε πραγματικά την εκμετάλλευση με φρύδια, πόδια, ράμπες κτλ. Θα χρησιμοποιήσουμε μια μέθοδο βελτιστοποίησης, η οποία ονομάζεται Push Relabel. Είναι μια μέθοδος η οποία αναπτύχθηκε τα τελευταία χρόνια και ουσιαστικά βρίσκει ακριβώς τα ίδια αποτελέσματα με τη μέθοδο Lerich-Grossman, απλά σε πολύ πιο σύντομο χρονικό διάστημα. Έχουμε λοιπόν, είμαστε και πάλι στο Vulkan και στο φάκελο που έχουμε όλα τα αρχεία του έργου, και για να τρέξει η βελτιστοποίηση θα πρέπει καταρχήν να έχουμε ανοίξει το μοντέλο block, μέσα στο οποίο θα αποθηκευτεί και το αποτέλεσμα της βελτιστοποίησης. Η βελτιστοποίηση ουσιαστικά κωδικοποιεί τα block ως προς το αν ανήκουν ή δεν ανήκουν στη βέλτιστη εξκαφή. Πηγαίνουμε λοιπόν στην περιοχή Block Models και κάνουμε διπλό κλικ πάνω στο μοντέλο block που έχουμε για να ενεργοποιηθεί. Για να μπορεί η μέθοδος βελτιστοποίησης να αποθηκεύσει το αποτέλεσμα στα block, θα πρέπει να υπάρχει μια σχετική μεταβλητή, η οποία όμως δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή, αυτό και θα πρέπει να την προσθέσουμε. Πάμε λοιπόν στη λειτουργία Block, Manipulation, Add Variable για να προσθέσουμε αυτή τη μεταβλητή. Συνηθίζεται τις μεταβλητές αυτές να τις ονομάζουμε κάτι σχετικό με τον όρο εξκαφή, επομένως βάζουμε σαν όνομα μεταβλητής τη λέξη pit, η οποία μεταβλητή θα είναι τύπου integer, θα είναι ακέραιος αριθμός και μπορούμε να αφήσουμε ως default τιμή το 99. Πατάμε το OK και έχει πλέον προσθεθεί στο μοντέλο μας η μεταβλητή pit. Προχωράμε λοιπόν τώρα στο να δώσουμε τις οικονομικές και τεχνικές παραμέτρους που θα χρησιμοποιήσει ο αλγόριθμος της βελτιστοποίησης. Πάμε λοιπόν στο menu block, Pit Optimizer, Edit. Εδώ υπάρχει και η μέθοδος κινητού κόνου, το Floating Cone, η οποία όμως δεν χρησιμοποιείται πλέον στις μέρες μας. Είναι μια παλιά μέθοδος, η οποία μάλιστα δεν παράγει και πραγματικά βέλτιστα αποτελέσματα. Επιλέγουμε λοιπόν τη λειτουργία Edit και ανοίγει αυτό το παράθυρο στο οποίο θα δώσουμε τις διάφορες παραμέτρους μας. Ξεκινάμε επιλέγοντας το μοντέλο block, από το οποίο θα διαβάσουμε στοιχεία και στο οποίο θα γράψουμε επίσης το αποτέλεσμα. Όλα τα συστήματα βελτιστοποίησης υπαίθριας εξκαφής λειτουργούν στη βάση κανονικών block, δηλαδή δεν μπορούν να λειτουργήσουν στη βάση των υποδιαιρέσεων τους, στα sub-blocks. Γι' αυτό και με το που δηλώνουμε εδώ το μοντέλο block το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε, το πρόγραμμα εκτελεί μια διαδικασία reblocking, βλέπετε εδώ πέρα τις σχετικές πληροφορίες. Ξεκινάμε δηλαδή με ένα μοντέλο το οποίο ήταν sub-blocked και τελικώς καταλήγουμε με ένα μοντέλο που είναι regular και το οποίο έχει τις ίδιες διαστάσεις όσον αφορά τα block με τα κύρια block του δικού μας μοντέλου, 10x10x10. Εμείς μπορεί να αποφασίζαμε για παράδειγμα εδώ ότι θα τα συνδυάζουμε και σε μεγαλύτερα block, σε 20x20x10 ή κάτι διαφορετικό, για να εξασφαλίσουμε ενδεχομένως και κάποιες διαστάσεις, κάποια ανοίγματα κατά την εκμετάλλευση. Αφήνουμε λοιπόν το 10x10x10 και προχωράμε σταδιακά από πάνω προς τα κάτω εδώ στις διάφορες σελίδες που περιέχει αυτό το παράθυρο. Ξεκινάμε λοιπόν να δώσουμε τις οικονομικές παραμέτρους, τα financials,
Βλέπουμε εδώ έχουμε δύο βασικές επιλογές. Να δώσουμε μια έτοιμη μεταβλητή που να περιέχει την οικονομική αξία των μπλοκ. Αν είχαμε υπολογίσει προηγουμένως την οικονομική αξία των μπλοκ, θα μπορούσαμε εδώ να την δηλώσουμε, ποια μεταβλητή είναι αυτή. Εμείς όμως δεν έχουμε κάνει κάτι τέτοιο, επομένως είμαστε υποχρεωμένοι να χρησιμοποιήσουμε την επιλογή Calculate Economic Value, ώστε να υπολογίσει τώρα, με βάση τα στοιχεία που θα δώσουμε, τις αξίες των μπλοκ. Έχουμε δύο δυνατότητες εδώ, να χρησιμοποιήσουμε τη μέθοδο Single Product Process Rock Type, δηλαδή να έχουμε ένα προϊόν, μια διαδικασία επεξεργασίας ή εμπλουτισμού και έναν τύπο πετρώματος που μας δίνει το υλικό, ή να έχουμε πολλαπλά προϊόντα, έτσι αν το μεταλλείο μας βγάζει παραπάνω από ένα προϊόντα ή έχει παραπάνω από μια διαδικασία εμπλουτισμού, δεν χρειάζεται να είναι μόνο τα προϊόντα διαφορετικά. Μπορεί να έχουμε, ας πούμε, μια μεταλλοφορία, η οποία ανάλογα με τις μορφές τις οποίες παρουσιάζεται ή τα διαφορετικά όρια ποιότητας, να τα οδηγούμε σε διαφορετικές διαδικασίες εμπλουτισμού για να παράγουμε δύο διαφορετικά προϊόντα. Αυτό θα έπρεπε να χρησιμοποιήσουμε το Use Multiple Product Process Rock Type Method για να το πετύχουμε. Εμείς όμως εδώ θα επικεντρωθούμε μόνο στον χρυσό και σε μια διαδικασία εμπλουτισμού του, οπότε χρησιμοποιούμε το Use Single Product Process Rock Type Method. Προχωράμε στο Currency Units. Μπορούμε να επιλέξουμε ένα από τα διαθέσιμα νομίσματα. Ας πούμε ότι επιλέγουμε το ευρώ. Και ερχόμαστε εδώ για να προσδιορίσουμε το πώς θα αποφασίζει το πρόγραμμα εάν ένα μπλοκ αξίζει να το εμπλουτίσουμε ή όχι, αξίζει δηλαδή να το θεωρήσουμε μετάλλευμα ή όχι. Και υπάρχουν δύο μέθοδοι ή δύο κριτήρια για αυτό το σκοπό, να το κάνουμε με βάση κάποιο όριο εκμεταλλευσιμότητας ή να το κάνουμε με βάση τα έσοδα που μας δίνει το μπλοκ. Δηλαδή πρώτα να εξετάσουμε τα έσοδα και μετά να δούμε αν αξίζει ή δεν αξίζει να το εκμεταλλευτούμε το συγκεκριμένο μπλοκ. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε το by cutoff, έτσι είναι στημένη η άσκηση. Και το τελευταίο που μπορούμε να κάνουμε σε αυτή τη σελίδα είναι να προσδιορίσουμε τι θα συμβαίνει με τα sub-blocks. Ναι, μεν είδαμε ότι κάνει ένα reblocking το πρόγραμμα. Εν τέλει να αποφασίζει αν όλα τα sub-blocks που περιέχονται μέσα σε ένα μεγάλο block θα καταλήγουν ως στήρα ή ως μετάλλευμα συνολικά, ή αν έχουμε τη δυνατότητα εμείς να τα διαχειριστούμε ξεχωριστά και να αποφασίσουμε την τύχη τους ξεχωριστά. Αυτά φυσικά κατόπιν της κανονικής βελτιστοποίησης. Εμείς μπορούμε να βάλουμε εδώ το best process for each sub-block. Δεν κάνει και πάρα πολύ μεγάλη διαφορά, η αλήθεια είναι η μία ή η άλλη περίπτωση. Ολοκληρώσαμε λοιπόν την πρώτη σελίδα και προχωράμε στα προϊόντα, στα products. Εδώ δίνουμε την οικονομική αξία που έχει το προϊόν που παράγουμε. Η αλήθεια είναι ότι η άσκηση αυτή έχει γραφτεί πολύ παλιότερα και δουλεύει με κάποιες τιμές οι οποίες δεν ισχύουν πλέον. Οι τιμές των μετάλλων αλλάζουν από έτος σε έτος και από μήνα σε μήνα ακόμα. Επομένως είναι λογικό να είναι πολύ διαφορετική σήμερα αυτή η τιμή από ό,τι ήταν πριν από 15 χρόνια που γράφτηκε αυτή η άσκηση. Λοιπόν, και έτσι θα βάλουμε σαν base price αυτό που αρχικώς βάζαμε σε αυτή την άσκηση, που είναι 20 ευρώ αναγραμμάριο, που φυσικά δεν είναι η σημερινή τιμή του χρυσού, είναι πολύ παραπάνω, είναι σχεδόν διπλάσια. Το πώς θα υπολογίζει εν τέλει για ένα μπλοκ την αξία του ή τα έσοδα που ενδεχομένως μπορεί να μας δώσει αυτό το μπλοκ θα έχει να κάνει με την περιεκτικότητα, η οποία την έχουμε εκτιμήσει μέσω της μεταβλητής AU, και η οποία AU μεταβλητή έχει για μονάδες τα γραμμάρια ανά, per, έτσι, metric ton. Είναι πολύ βασικό σε αυτά τα παράθυρα να βάζουμε τις μονάδες. Συνήθως ένα λάθος που κάνουμε, μια παράληψη, είναι μην συμπληρώσουμε τις μονάδες και έτσι δεν θα ξέρει το πρόγραμμα πώς να υπολογίζει κάποιες ποσότητες. Εδώ παράλληλα με το product
έχουμε και μια ενότητα που αφορά το selling cost, το κόστος πώλησης του προϊόντος. Αυτό μπορεί να έχει να κάνει με διάφορα έξοδα τυποποίησης του προϊόντος, συσκευασίας ή ακόμα και τη μεταφορά του στο σημείο πώλησης. Αν αυτό το σημείο πώλησης είναι ακριβώς έξω από το εργοστάσιο πλουτισμού ή αν είναι σε κάποιο λιμάνι ή έτσι, κοντά στον πελάτη κτλ. Εδώ θα βάλουμε εμείς ένα κόστος πώλησης στο 1,5 ευρώ ανά γραμμάριο. Ήδη λοιπόν από τα 20 γραμμάρια, 20 ευρώ, το 1,5 μας έχει φύγει στο κόστος πώλησης. Γενικά μπορεί να είναι αρκετά δύσκολο να υπολογιστεί αυτό το κόστος πώλησης, γιατί μπορεί να συνδυάζει διαφορετικές παραμέτρους, οι οποίες άλλες θα είναι ανά τόνο, άλλες μπορεί να είναι ανά γραμμάριο. Θα πρέπει να γίνει έτσι μια αναγωγή, ώστε να μπορούμε εδώ να βάλουμε ένα κόστος που να είναι ανά μια συγκεκριμένη μονάδα μέτρησης, είτε είναι γραμμάριο, είτε είναι τόνος, είτε είναι οτιδήποτε άλλο. Δεν μπορούμε να πούμε ότι έχουμε ένα κόστος πώλησης που είναι ανά γραμμάριο και ένα άλλο κόστος πώλησης που είναι ανά κάτι άλλο. Τέτοιου είδους πιο πολύπλοκοι υπολογισμοί μπορούν να γίνονται μέσω ενός script που θα τρέξει στο μοντέλο block και θα υπολογίσει κάποια πράγματα και στη συνέχεια να μπορούμε να τα δώσουμε εμείς εδώ ως μια μεταβλητή. Δηλαδή, αν δεν μας καλύπτει η δυνατότητα αυτού του παράθυρου να προσδιορίσουμε το κόστος πώλησης, μπορούμε να τρέξουμε μια πιο πολύπλοκη διαδικασία προσδιορισμού του, η οποία θα αποθηκεύσει σε μια μεταβλητή του μοντέλου το selling cost, την οποία θα δηλώσουμε εδώ και θα ξέρει το πρόγραμμα που πρέπει να διαβάσει το selling cost εν τέλει. Προχωράμε τώρα στο processes. Εδώ δεν χρειάζεται να κάνουμε κάποια αλλαγή. Θα αφήσουμε εδώ το processing cost factor να είναι ίσο με τη μονάδα και δεν θα το αναλύσουμε και ιδιαίτερα σε αυτό το στάδιο. Προχωράμε στα rock types. Εδώ δίνουμε το κόστος, υπάρχει και πάλι το mining cost adjustment factor, το οποίο δεν το αλλάζουμε και είναι κοινό για όλα τα block. Μπορεί να δώσουμε σε άλλες πιο πολύπλοκες περιπτώσεις, μπορεί να έχουμε ένα mining cost, έτσι, ένα κόστος εξόρυξης, το οποίο να αλλάζει από περιοχή σε περιοχή με διάφορα κριτήρια μέσα στην εξκαφή μας και θα μπορούμε να δώσουμε έτσι μια μεταβλητή η οποία να προσδιορίζει το συντελεστή έτσι, ρύθμισης του mining cost, του κόστους εξόρυξης. Επίσης έχουμε εδώ και ένα κόστος αποκατάστασης, το rehabilitation cost value, και πάλι και αυτό είναι αρκετά δύσκολο να το προσδιορίσει κανείς με βάση τις μονάδες που δίνονται εδώ. Πρέπει πάντα να θυμόμαστε εδώ ότι δίνουμε, θα υπολογιστεί στη βάση του κάθε μπλοκ. Τώρα το κόστος αποκατάστασης μιας υπαίθριας εξκαφής σπάνια θα έχει, θα μπορεί να συνδεθεί με το κάθε μπλοκ ξεχωριστά. Μπορεί να έχει να κάνει με τη συνολική επιφάνεια η οποία αποκαλύπτεται ή την συνολική επιφάνεια που θα πρέπει να αποκατασταθεί και όχι απαραίτητα με το πόσα μπλοκ έχουν εξορυχθεί εν τέλει από την εξκαφή αυτή. Σε κάθε περίπτωση όμως εμείς εδώ μπορούμε να ζημιώσουμε, ας το πούμε έτσι, την εκμετάλλευση με κάποιο κόστος αποκατάστασης το οποίο να αποδοθεί ξεχωριστά στα κάθε μπλοκ με βάση το βάρος τους ή με βάση τον όγκο τους και θα βάλουμε εδώ μια τιμή 3,2 ευρώ αναμετρικό τόνο. Το κόστος αποκατάστασης μπορεί επίσης να έχει να κάνει και με την αποκατάσταση ενδεχομένως κάποιων αποθέσεων στήρων μετά την λήξη της εκμετάλλευσης. Λοιπόν, προχωράμε τώρα στο επίπεδο combinations. Εδώ ουσιαστικά έχουμε μόνο έναν συνδυασμό προϊόντος, διαδικασίας και τύπου πετρώματος, όπως είχαμε από την αρχή. Μιλάμε για το single product κομμάτι. Επομένως έχουμε δυνατότητα ουσιαστικά να κάνουμε μόνο έναν συνδυασμό process και rock type. Κάνουμε κλικ εδώ στο εικονίδιο με τις τρεις θελίτσες. Ανοίγει το σχετικό παράθυρο
Εδώ θα υπάρχει κάποια διαφοροποίηση σε σχέση με το βιβλίο της μεταλλευτικής προφορικής, το οποίο είναι γραμμένο σε πιο παλιά έκδοση. Έχουμε λοιπόν εδώ να δώσουμε μια τιμή για το Rock Type Processing Cost. Αυτό είναι το κόστος αρχικής επεξεργασίας του υλικού όπως βγαίνει από το μεταλλείο, το κόστος θράψης ή οποιαδήποτε άλλη διαδικασία έχουμε πριν τον εμπλουτισμό. Βάζουμε λοιπόν το κόστος αυτό να είναι 1,5 ευρώ. Εδώ έχει ξεχάσει το παράθυρο να γράψει το σύμβολο του ευρώ ανά μετρικό τόνο. Και τώρα όσον αφορά τα προϊόντα επίσης, τα οποία εδώ βλέπετε ότι έχουμε στην διάθεσή μας μόνο το AU, γιατί αυτό προσδιορίσαμε στα products ως grade variable. Το προϊόν λοιπόν καθορίζεται από τη μεταβλητή AU του μοντέλου. Τσεκάρουμε εδώ το κουτάκι Use Cutoff και δίνουμε κάποια όρια περιεκτικότητας, ελάχιστο και μέγιστο όριο περιεκτικότητας, το οποίο η μονάδα εμπλουτισμού που έχουμε μπορεί να εκμεταλλευτεί ουσιαστικά και να έχουμε απόλυψη δηλαδή κατά τη διάρκεια του εμπλουτισμού ποσότητας μετάλλου μέσα από το συγκεκριμένο μπλοκ. Αν ένα μπλοκ είναι κάτω από, για παράδειγμα, 0,5 γραμμάρια στον τόνο, θα λέμε ότι το συγκεκριμένο μπλοκ δεν μπορεί καν, από αυτό το μπλοκ δεν μπορούμε καν να πάρουμε τίποτα. Δηλαδή, άμα ρίχνουμε ένα μπλοκ που είναι 0,4 γραμμάρια στον τόνο, είναι σαν να λέμε το εργοστάσιο εμπλουτισμού σε αυτή την περίπτωση θα έχει 0% απόλυψη. Στο maximum, που θα βάλουμε κάποια περιεκτικότητα, εννοούμε ότι που θα πιάσει το 100% η απόλυψη. Μπορούμε να βάλουμε μια τιμή ανάλογα με τη διαδικασία εμπλουτισμού. Η άσκηση είναι γραμμένη να έχει μια τιμή 15 σε αυτό το κομμάτι. Και λέμε πώς μετριώνται καταρχήν. Εδώ δεν πρέπει να ξεχάσουμε, γιατί εδώ έχει κάποιες προεπιλογές οι οποίες δεν είναι σωστές. Το grades measured in weight percent δεν είναι weight percent, ήτανε grams per metric ton. Έτσι, όπως το βάλαμε και στο products, έτσι έπρεπε να είναι και εδώ. Προχωράμε λοιπόν στο recovery fraction, το οποίο recovery fraction έχει να κάνει με έναν συνολικό συντελεστή απολυψιμότητας για τη διαδικασία εμπλουτισμού. Και εδώ έχουμε βάλει στην άσκηση αυτή ένα ποσοστό 85%, το οποίο το δηλώνουμε εδώ ως κλάσμα, βάζουμε δηλαδή το 0,85. Και εν τέλει έχουμε και το κόστος εμπλουτισμού, το κόστος επεξεργασίας, τελικής επεξεργασίας του προϊόντος, το οποίο θα είναι και από τα πιο υψηλά κόστη που περιλαμβάνει η διαδικασία, 4 ευρώ αναμετρικό τόνο. Συγγνώμη, 4 ευρώ αναγραμμάριο το έχουμε βάλει εδώ στην άσκηση. Αφορά την ποσότητα του προϊόντος και όχι την ποσότητα του μεταλλεύματος που μπαίνει μέσα στο εργοστάσιο. Λοιπόν, αυτά όσον αφορά την διαδικασία επεξεργασίας και εμπλουτισμού. Πατάμε το OK και προχωράμε στο επίπεδο tonnages. Εδώ θα πούμε στο πρόγραμμα πώς προσδιορίζεται το tonnage των μπλοκ. Καταρχήν έχουμε μια μεταβλητή density, έτσι, πυκνότητας, την οποία μπορούμε να την δηλώσουμε εδώ πέρα, η οποία έχει default τιμή 2,4. Επίσης έχουμε κάποια μπλοκ τα οποία είναι μερικώς κατά κάποιον τρόπο εξορυγμένα. Είναι αυτά που βρίσκονται κοντά στην επιφάνεια. Για αυτά έχουμε μια μεταβλητή η οποία μας δίνει το ποσοστό πλήρωσης και όχι το ποσοστό του μπλοκ που είναι αέρας. Γι' αυτό και τσεκάρουμε το use rock variable και επιλέγουμε τη μεταβλητή fill PC, αν θυμάστε, που είναι ο συντελεστής πλήρωσης των μπλοκ, η οποία μάλιστα είναι επί της 100. Η άλλη επιλογή είναι από 0 έως 1. Είναι επί της 100 η fill PC, έτσι, πάει από 0 έως 100. Και λέμε εδώ ότι το tonnage μετριέται σε μετρικούς τόνους. Αυτά όσον αφορά το πώς θα υπολογίζει το tonnage, τον μπλοκ.
Πρέπει να το ξέρει αυτό, ειδικά εφόσον και η περιεκτικότητα που έχουμε είναι μετρημένη σε γραμμάρια ανά τόνο, πρέπει να ξέρουμε πώς είναι η τόνη του κάθε μπλοκ. Πώς μετατρέπουμε τους όγκους από το volume του κάθε μπλοκ, τον όγκο του, που τον έχουμε σαν παράμετρο, σαν μεταβλητή του μοντέλου μπλοκ, πώς θα μετατρέψουμε αυτό το volume σε τονάζ. Τώρα έχουμε εδώ και το mining cost, το κόστος εξόρυξης, το οποίο θα το βάλουμε να είναι 1,2 ευρώ ανά μετρικό τόνο. Και έχουμε επίσης να δώσουμε το συντελεστή αρέωσης κατά τη διαδικασία εξόρυξης. Το βάζουμε να είναι της τάξης, η αρέωση της τάξης του 20%, οπότε βάζουμε εδώ σαν συντελεστή 1,2. Αυτό σημαίνει ότι οι περιεκτικότητες όπως βγαίνουν από τη διαδικασία εξόρυξης υπόκεινται κάποια αρέωση, γιατί όσο επιλεκτική και αν είναι η διαδικασία εξόρυξης, πάντα θα υπάρχει κάποια αρέωση κατά τη διαδικασία αυτή, που έχει να κάνει με το ανακάτεμα υλικών από γειτονικά μπλοκ ή από την ανώτερη βαθμίδα ή τέλος πάντων υλικά τα οποία καταλήγουν μέσα στον χώρο του συγκεκριμένου μπλοκ που εξορίσουμε και αλλοιώνουν ουσιαστικά, αραιώνουν τις ποιότητες των μπλοκ αυτών. Έχουμε λοιπόν το mining dilution, είναι αρκετά υψηλό το 20%, αλλά έτσι έχουμε γράψει αυτή την άσκηση, καθώς επίσης και το mining recovery, που έχει να κάνει με το ποσοστό απολειψιμότητας από τη διαδικασία εξόρυξης, το οποίο το βάζουμε να είναι της τάξης του 90%, βάζοντας εδώ το συντελεστή 0,9. Δηλαδή, τι λέμε ουσιαστικά, αν ένα μπλοκ έχει 2 γραμμάρια στον τόνο, αφού έχει ποσοστό 90% απόλυψης, θα καταλήξει η περιεκτικότητα αυτού του μπλοκ μετά την εξόρυξη να είναι 1,8. Λοιπόν, προχωράμε τώρα. Το adjustments και το explain δεν πρόκειται να το χρησιμοποιήσουμε, ούτε εκεί είμαστε σε θέση να κάνουμε τα όποια adjustments λέει εδώ πέρα, γιατί δεν έχουμε προϋπολογίσει σε ποια περίοδο, σε ποιο έτος τα λοιπά πρόκειται να βγάλουμε το κάθε block. Η λειτουργία explain μας επιτρέπει, δεν θα το κάνουμε τώρα, αλλά έτσι να εξηγήσουμε τι κάνει και αυτό, μας επιτρέπει να υπολογίσουμε για ένα συγκεκριμένο block που θα δείξουμε στην οθόνη τι τιμές θα πάρει όσον αφορά τα διάφορα κόστη που έχουμε προσδιορίσει στα προηγούμενα επίπεδα. Μπορούμε να κάνουμε δηλαδή evaluate ένα συγκεκριμένο block για να δούμε τελικά πώς λειτουργούν όλα αυτά τα οποία έχουμε θέσει στις προηγούμενες σελίδες. Προχωράμε τώρα στη σελίδα Optimization. Εδώ θα χρησιμοποιήσουμε την μεταβλητή PIT για να αποθηκεύσουμε το αποτέλεσμα της βελτιστοποίησης. Έχει ένα κουτάκι εδώ που λέει, το ονομάζει Use Legacy Engine. Αν χρησιμοποιήσουμε αυτό το Legacy Engine, τον αλγόριθμο, τον παραδοσιακό, ας το πούμε έτσι, θα χρησιμοποιήσει τελικά τη μέθοδο Lerch-Crossman, θα παράγει ακριβώς το ίδιο αποτέλεσμα, αλλά θα κάνει πολύ περισσότερο χρόνο. Οπότε δεν έχει νόημα να το τσεκάρουμε αυτό το κουτάκι. Λοιπόν, προχωράμε και στο Air Criteria. Εδώ πρέπει να δώσουμε στο σύστημα βελτιστοποίησης να καταλάβει εν τέλει πού θα σταματήσει η βελτιστοποίηση, δηλαδή πού σταματάει το έδαφος και ξεκινάει ο αέρας, ώστε να μην παράγει όρια τα οποία θα βρίσκονται και πιο πάνω από την επιφάνεια του εδάφους και να προβάλλει όρια έτσι, στον αέρα. Τσεκάρουμε λοιπόν το Fix Air Blocks After Optimization. Σαν Air Block βάζουμε το Fill PC και αφήνουμε τις τιμές από 0 έως 0, θεωρώντας ότι αν το Fill PC έχει τιμή 0, πλέον είμαστε εντελώς στον αέρα και να μην ασχοληθεί με τα συγκεκριμένα μπλοκ, έτσι. Να τα εξαιρέσει από τα όρια τα οποία θα προβάλλει. Προχωράμε λοιπόν και στο Sub-Regions. Έχουμε αφήσει πλέον τις οικονομικές παραμέτρους όπως καταλαβαίνετε και προχωράμε σε κάποιες πιο τεχνικές παραμέτρους. Η βασική τεχνική παράμετρος που δίνουμε στα συστήματα βελτιστοποίησης έχει να κάνει με την γωνία εξκαφής, τη συνολική γωνία εξκαφής. Αυτή η γωνία εξκαφής έχει να κάνει με την κλίση που έχει η εξκαφή μας από το κατώτερο πόδι μέχρι το ανώτερο φρύδι. Φυσικά από το κατώτερο πόδι της εξκαφής, δηλαδή από το πάτωμα της εξκαφής μέχρι και το
ανώτερο φρύδι μέχρι την επιφάνεια του εδάφους. Μπορεί εκεί ανάμεσα να παρεμβάλλονται διάφορες βαθμίδες και επίσης μπορεί να παρεμβάλλεται μία ή και περισσότερες φορές κάποια ράμπα. Θα πρέπει εμείς οι γωνίες που θα προσδιορίσουμε εδώ να λαμβάνουν υπόψη τις γωνίες των πρανών, την κλίση του πρανούς, των βαθμίδων, το πλάτος των βαθμίδων, το ύψος των βαθμίδων και ενδεχομένως και το πλάτος της ράμπας εφόσον επηρεάζει μια συγκεκριμένη πλευρά της εκμετάλλευσης, και αυτές τις γωνίες να τις προσδιορίσουμε με όσο περισσότερη λεπτομέρεια γίνεται εδώ. Το Vulkan μας δίνει τη δυνατότητα να προσδιορίσουμε διαφορετικές περιοχές όπου θα ισχύσουν διαφορετικές τέτοιες γωνίες, είτε με βάση κάποια πολύγωνα, είτε με βάση κάποιους τριγωνισμούς, είτε με κάποια μεταβλητή που υπάρχει στο μοντέλο. Αν θεωρούσαμε για παράδειγμα ότι η γωνία μας θα είναι διαφορετική σε διαφορετικούς γεωλογικούς σχηματισμούς, μπορούμε να το κάνουμε by variable. Να έχουμε μια μεταβλητή μας στο μοντέλο block, η οποία θα αποδίδει τον κωδικό της συγκεκριμένης λιθολογίας και να πούμε ότι για το συγκεκριμένη λιθολογία η γωνία θα είναι τόση, γιατί είναι πιο σταθερό το υλικό. Ή να το κάνουμε κατά βάθος, με οποιονδήποτε τρόπο. Εμείς τώρα εδώ δεν έχουμε διαφορετικά κριτήρια. Θα βάλουμε μια default, μια προεπιλεγμένη γωνία που θα ισχύσει σε όλη την έκταση της εξκαφής. Επίσης μπορούμε να προσδιορίζουμε γωνίες αναδιεύθυνση. Και έτσι να πούμε το βόρειο κομμάτι της εξκαφής μας να είναι με γωνία 35 μοιρών και το νότιο κομμάτι να είναι με γωνία 40 μοιρών, γιατί σκοπεύουμε να βάλουμε τη ράμπα μόνο στο βόρειο κομμάτι της εξκαφής. Υπάρχουν λοιπόν τέτοιες δυνατότητες. Απλά πρέπει να κάνει μια σχετική προεργασία ο μηχανικός πριν μπει στη διαδικασία να βάλει σε αυτό το παράθυρο τις όποιες τιμές. Εμείς τώρα εδώ θα κάνουμε κλικ εδώ στα default values στο σχετικό εικονίδιο κάτω από το angle list και θα πούμε ότι για διεύθυνση 0 θα βάλουμε κλίση 35 μοιρών. Αν δεν βάλουμε και άλλο set διεύθυνσης και κλίσης, ουσιαστικά αυτή η γωνία θα ισχύσει για όλο τον κύκλο. Έτσι, από τις 0 μέχρι τις 360 μοίρες. Αν βάζαμε εδώ ότι από τις 180 θα ισχύσει κάτι άλλο, τότε το κομμάτι, έτσι, το ανατολικό θα είχε 35 μοίρες και το δυτικό που θα ήταν τις 180 μέχρι τις 0 θα είχε κάποια άλλη γωνία. Δεν έχουμε όμως κάτι τέτοιο προσδιορίσει για αυτή την άσκηση. Κρατάμε σε πολύ απλή μορφή, οπότε βάζουμε απλά μια γωνία η οποία θα ισχύσει παντού. Επίσης μπορούμε να βάλουμε μια προεπιλεγμένη τιμή για τα μπλοκ, αν και για όλα τα μπλοκ θα εκτιμήσει τελικά την αξία τους και φυσικά θα είναι αρνητική. Βάζουμε το μείον 2.400 ευρώ ουσιαστικά, εφόσον θεωρούμε ότι τόση θα είναι η αξία των στήρων, αρνητική αξία. Αν και επαναλαμβάνω θα υπολογιστεί αυτή η αξία λόγω των παραμέτρων που έχουμε βάλει παραπάνω και δεν πρόκειται να χρησιμοποιηθεί. Λοιπόν, οι default τιμές χρησιμοποιούνται σε περιπτώσεις που τα block δεν βρίσκονται μέσα σε κάποια sub-region από αυτές τις οποίες έχουμε προσδιορίσει εδώ πέρα. Πάμε τώρα στο slope interpolation. Αυτό θα είχε αξία εφόσον είχαμε προσδιορίσει 2 και παραπάνω γωνίες εξκαφής. Δεν το έχουμε κάνει, επομένως δεν τίθεται θέμα του μετάβασης από τη μια γωνία στην άλλη. Και πάμε στη σελίδα multiple fit, όπου εδώ μας δίνει τη δυνατότητα το πρόγραμμα να κάνουμε διάφορες δοκιμές με διαδοχικές υποτιμήσεις της αξίας των μπλοκ και να πάρουμε διαφορετικές εξκαφές οι οποίες θα βρίσκονται η μία μέσα στην άλλη. Ξεκινάει δηλαδή το πρόγραμμα και τρέχει τη βελτιστοποίηση με τα κόστη και τα έσοδα όπως τα έχουμε προσδιορίσει στις σελίδες των financials. Βγαίνει ένα αποτέλεσμα και μετά επαναλαμβάνει όλη τη διαδικασία αφού προηγουμένως υποτιμήσει τις αξίες κατά κάποιο ποσοστό ή κατά κάποια απόλυτη τιμή. Εμείς θα κάνουμε αυτή τη διαδικασία και θα χρησιμοποιήσουμε decrements, δηλαδή διάφορα βήματα υποτίμησης,
θα του ζητήσουμε να πάρει το πολύ 50 διαφορετικά bits, δηλαδή διαφορετικές εξκαφές, υποτιμώντας κάθε φορά την αξία των block κατά 10%. Δηλαδή θα τρέξει πρώτα την βελτιστοποίηση χωρίς υποτίμηση, μετά θα κάνει ένα πολλαπλασιασμό της αξίας επί 0,9 που αντιστοιχεί σε 10% μείωση, θα πάρει μια μικρότερη εξκαφή, μετά θα ξανακάνει το ίδιο, θα πάρει ακόμα μια μικρότερη. Εν τέλει τι θα μας δείξει αυτή η διαδικασία? Οι μικρότερες εξκαφές μας δείχνουν από πού πρέπει να ξεκινήσουμε πραγματικά και την εκμετάλλευση. Μας δείχνουν πώς πρέπει να προχωρήσουμε σε βάθος χρόνου. Η αξία μιας εκμετάλλευσης έχει να κάνει πάρα πολύ και με τον χρόνο. Δεν έχει να κάνει μόνο με τα όρια της εκμετάλλευσης, αλλά έχει να κάνει και με ποια σειρά προγραμματίζουμε αυτό το έργο. Πώς προχωράμε σε βάθος χρόνου. Το λογικό είναι να ξεκινήσουμε από όσο το δυνατόν καλύτερες ποιότητες και όσο πιο κοντά στην επιφάνεια και σταδιακά έτσι να κινηθούμε σε βάθος χρόνου έτσι ώστε να αυξήσουμε κάθε φορά την καθαρή αξία της εκμετάλλευσης, η οποία έχει να κάνει και με την έννοια του χρόνου. Λοιπόν, αυτά τα έχουμε καλύψει και σε κάποιο άλλο μάθημα και δεν είναι του παρόντος. Λοιπόν, 10% βάζουμε εδώ στα decrements επί της 100 της αξίας των block και προχωράμε πλέον, αφήνουμε το κομμάτι του analysis, το οποίο μπορούμε να το τρέξουμε αργότερα εφόσον έχουμε κάνει και την βελτιστοποίηση, και προχωράμε στο save and run, όπου θα του πούμε πού θα αποθηκεύσει τις προδιαγραφές μας. Μπορούμε να τις ονομάσουμε όπως θέλουμε, ας πούμε ότι τις ονομάζουμε optimum. Τσεκάρουμε το κουτάκι optimization και στη συνέχεια μπορούμε να πατήσουμε το save και μετά το run ή κατευθείαν το run για να κάνει και save. Είναι δικό μας θέμα πώς θα το χειριστούμε όλο αυτό. Μπορούμε λοιπόν να πατήσουμε το run. Θα μας πει ότι θα αποθηκεύσει έτσι και αλλιώς τις προδιαγραφές σε ένα αρχείο με κατάληξη OPF. Πατάμε το OK και αφού μου το επιτρέψει και το antivirus που τρέχω στον υπολογιστή μου, θα μπορέσει να τρέξει τη βελτιστοποίηση. Η βελτιστοποίηση τρέχει αρκετά γρήγορα, προχωράει σε διάφορες δοκιμές και κάθε φορά μπορεί να δημιουργείται και μια νέα εξκαφή ή μπορεί και όχι. Εν τέλει καταλήγουμε με έναν πίνακα, βλέπετε εδώ, με 50 διαφορετικές εξκαφές, οι οποίες κάθε μια αφορά ένα συγκεκριμένο συντελεστή αξίας για τα blog. Επί 1, επί 0,9, επί 0,81 κτλ. Έτσι, είναι αυτό το 10% που βάλαμε. Κάθε φορά φυσικά το 10% αφορά την προηγούμενη, οπότε το 10% του 1 είναι το 0,9, το 10% του 0,9 είναι το 0,81 και πάει λέγοντας. Έτσι. Λοιπόν, αυτό το αποτέλεσμα, ο αριθμός του PIT έχει αποθηκευτεί τώρα, ο αριθμός της εξκαφής, στην μεταβλητή PIT του μοντέλου block. Πατάμε το Enter και φεύγει αυτό το παράθυρο. Μπορούμε να κλείσουμε και αυτό το παράθυρο εδώ πέρα και επιστρέφουμε στο πρόγραμμα. Τώρα εδώ μπορούμε να προβάλλουμε τις ενδιάμεσες εξκαφές για να δούμε τι ακριβώς έχει συμβεί όσον αφορά αυτό το κομμάτι, και θα χρησιμοποιήσουμε μια ειδική λειτουργία του προγράμματος για πρώτη φορά, η οποία προβάλλει με έναν δυναμικό τρόπο τομές μέσα σε μοντέλο block. Χρησιμοποιούμε τη λειτουργία block
viewing. Είπαμε στο μενού viewing είναι όλες οι λειτουργίες που αφορούν την προβολή ενός μοντέλου block με διάφορους τρόπους. Και πάμε στο κάτω μέρος αυτού του μενού και χρησιμοποιούμε τη λειτουργία Load Dynamic Model. Επιλέγουμε το μοντέλο block, επιλέγουμε την μεταβλητή την οποία θα χρησιμοποιήσουμε για τον χρωματισμό των block και επειδή δεν έχουμε ετοιμάσει κάποιο υπόμνημα που να αφορά τις τιμές bit από 1 έως 50, θα χρησιμοποιήσουμε είτε το spectrum, καλύτερα το spectrum, αν θυμάστε ήταν το φάσμα αυτών των χρωμάτων, για να δώσουμε διαφορετικά χρώματα σε διάφορες εξκαφές. Τώρα, πρέπει να εξαιρέσουμε κάποια μπλοκ από αυτή την προβολή, θα δούμε για ποιον λόγο. Επίσης δεν χρειάζεται να δείχνουμε τις πλευρές των μπλοκ, γι' αυτό και θα διώξουμε το tick εδώ από το display edges. Εδώ στο block selection λοιπόν δεν θέλουμε να προβληθούν τα μπλοκ που είναι 0, καθώς επίσης και κάποια μπλοκ τα οποία θα έχουν τιμή 501. Η τιμή 501 μπαίνει από το πρόγραμμα αυτό, τη βάζει το Vulkan σε εκείνα τα μπλοκ τα οποία δεν ανήκουν σε καμιά βέλτιστη εξκαφή. Αν αφήσουμε λοιπόν για το υπόμνημά μας να ισχύσει και η τιμή 501, όπως καταλαβαίνετε έχουμε 50 τιμές από 1 έως 50 και μετά θα έχουμε και μια τιμή 501, όλα τα χρώματα, τα χρήσιμα χρώματα θα πάνε στο κενό ανάμεσα στο 50 και στο 501. Γι' αυτό εδώ πρέπει να πούμε condition pit, το pit να μην είναι not equal 501 and pit not equal 0. Να βγάλουμε και τα 0 που είναι τα μπλοκ τα οποία βρίσκονται κάτω από την επιφάνεια του εδάφους, είναι πάνω από την επιφάνεια του εδάφους, αυτά που είναι 0. Το 501 είναι κάτω από την επιφάνεια του εδάφους, αλλά είναι έξω από τα βέλτιστα όρια. Βάζουμε λοιπόν αυτές τις τιμές, εδώ, pit not equal 501 and pit not equal 0, πατάμε το OK και πατάμε επίσης το OK. Διαβάζει το πρόγραμμα τις τιμές, τις έχει αποθηκεύσει στη μνήμη του. Συνεχίζουμε να είμαστε σε κάτωψη όμως. Για να προβάλλουμε την οποιαδήποτε τομή πρέπει να πάμε σε προβολή τομής. Πάμε λοιπόν στο View Create Section και με δύο σημεία, όπως κάναμε και άλλες φορές, με δύο σημεία και με κλίση 90 μοιρών, θα δείξουμε την τομή μας. Κόβουμε ουσιαστικά στη μέση με δύο σημεία το μοντέλο block και εμφανίζονται οι ενδιάμεσες εξκαφές. Βλέπετε εδώ με διαφορετικά χρώματα πώς πρέπει να προχωρήσει η εκμετάλλευση. Βλέπετε εδώ πέρα τις πιο μικρές εξκαφές που έχουν δημιουργηθεί κοντά στην επιφάνεια και πώς προχωράει σταδιακά η εκμετάλλευση προς τα κάτω μέχρι τα τελικά όρια της εξκαφής. Θα έχει πολύ ενδιαφέρον σε αυτή την τομή να φορτώναμε και το σώμα μεταλλοφορίας, όπου θα δείτε πώς παρακολουθούν ουσιαστικά αυτές οι εξκαφές και ειδικά το δάπεδό τους το σώμα μεταλλοφορίας και φυσικά και το τοπογραφικό ανάγλυφο το οποίο έχει προσδιορίσει πού σταματάνε οι εξκαφές αυτές. Φυσικά το σώμα μεταλλοφορίας όπως βλέπετε συνεχίζει και άλλο προς τα κάτω. Αλλά το πρόγραμμα μας λέει μετά τη βελτιστοποίηση ότι εμείς δεν πρέπει να συνεχίσουμε με υπαίθρια εξκαφή πιο βαθιά, γιατί από εκεί και κάτω δεν αυξάνεται πλέον η αξία της εκμετάλλευσης αλλά μειώνεται. Επομένως, με βάση και εκείνη την τιμή που βάλαμε για τον χρυσό, τα 20 ευρώ ανά γραμμάριο, θα έπρεπε να σταματήσουμε εκεί. Αν βάλουμε βέβαια τη σημερινή τιμή του χρυσού και βάζαμε μια τιμή 35-40 ευρώ το γραμμάριο, τότε να είστε σίγουροι ότι δεν θα έμενε τίποτα ανεκμετάλλευτο εδώ και ενδεχομένως το μοντέλο block μας δεν θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί καν για να κάνουμε μια βελτιστοποίηση που φτάνει μέχρι το τέλος, έτσι, το κατώτερο υψόμετρο του σώματος μεταλλοφορίας. Πάντως έχει κάνει μια βελτιστοποίηση, έχει παράγει και μια σειρά από ενδιάμεσες εξκαφές και πρέπει τώρα εμείς να επιλέξουμε, συνηθίζεται δηλαδή να επιλέγουμε, πέρα από την τελική εξκαφή που προφανώς θα πρέπει να σχεδιάσουμε κιόλας στο επόμενο μάθημα, μία ή και περισσότερες ενδιάμεσες εξκαφές, οι οποίες βέβαια και μεταξύ τους να απέχουν αρκετά, ώστε να μπορούν να υλοποιηθούν τεχνικά
και να προσφέρουν από άποψη αποθεμάτων λίγο πολύ τις ίδιες ποσότητες. Φυσικά για να δούμε ποιες είναι αυτές οι εξκαφές εδώ θα πρέπει να κάνουμε και κάποια διαγράμματα που να δείχνουν τα αποθέματα αναβέλτιστη εξκαφή, για να μπορούμε να βάλουμε κάπου τις φάσεις που θα επιλέξουμε, τις ενδιάμεσες φάσεις, δηλαδή κάποιες από αυτές τις εξκαφές να τις θεωρήσουμε ότι είναι οι επιμέρους φάσεις της εκμετάλλευσης. Αν θυμάστε και στο μάθημα που αφορούσε την σχέση εκμετάλλευσης και τις διάφορες μεθόδους για αυτή την παράμετρο, είχαμε εκμετάλλευση με μειούμενη, με αυξανόμενη σχέση εκμετάλλευσης, με σταθερή σχέση εκμετάλλευσης ή και σε φάσεις, όπου η κάθε φάση από μόνη της μπορούμε να την εκμεταλλευτούμε με οποιαδήποτε μέθοδο όσον αφορά τη σχέση εκμετάλλευσης. Λοιπόν, εδώ τώρα θα κάνουμε μια επιπλέον δουλειά. Θα ξαναφορτώσουμε ή θα τροποποιήσουμε το dynamic model που έχουμε μπροστά μας. Το κάνουμε ένα modified dynamic model. Πάμε λοιπόν στο block viewing modified dynamic model για να ενεργοποιήσουμε και τα data tips. Θα τσεκάρετε εδώ το κουτάκι data tips. Πατάμε το OK. Ας το ονομάσουμε αυτό το set από data tips. Έχουμε ήδη ένα που, αν θυμάστε, το χρησιμοποιούσαμε για να δούμε το density και το fill PC. Θα βάλουμε ένα set 2 τώρα εδώ, όπου θα περιοριστούμε στο pit. Πατάμε το OK. Τώρα διαβάζει και τα dips. Και τώρα όταν αφήνω το ποντίκι πάνω σε ένα block, μου λέει pit 49. Αν πάω εδώ θα μου πει, ξέρω εγώ, pit 47. Και έτσι μπορώ να διακρίνω κάποιες φάσεις. Ας πούμε ότι διακρίνουμε συνολικά 3. Προφανώς το 50 θα είναι η μία. Και ψάχνουμε να βρούμε άλλες 2 έτσι καλές ενδιάμεσες φάσεις για να χρησιμοποιήσουμε. Να δούμε. Ωραία. Ας πούμε ότι χρησιμοποιούμε την 33 ως ή και λίγο παραέξω ενδεχομένως. Την 37 θα χρησιμοποιήσουμε σαν μία ενδιάμεση φάση και την 44 σαν την επόμενη. Βέβαια η επιλογή δεν γίνεται έτσι μόνο γραφικά όπως καταλαβαίνετε, πρέπει να έχουμε και στοιχεία μπροστά μας όσον αφορά τα αποθέματα της κάθε ενδιάμεσης εξκαφής και φυσικά όσον αφορά το οπτικό κομμάτι δεν θα περιοριζόμασταν στην προβολή μίας τομής κάπου συγκεκριμένα. Θα κάναμε και τομή κάθετα σε αυτήν που βλέπουμε τώρα. Μπορεί να κάναμε και κάποιες οριζόντιες τομές μέχρι που να διαπιστώσουμε ποιες είναι οι φάσεις που θέλουμε. Γενικά ο προσδιορισμός αυτών των φάσεων που το ονομάζουν και pushbacks στα αγγλικά είναι πολύ μεγάλη ιστορία και έχουν αναπτυχθεί και κάποιοι αλγόριθμοι όσον αφορά τη βελιστοποίηση αυτών των φάσεων. Λοιπόν, εμείς κρατάμε στο νου μας ότι εν τέλει θα σχεδιάσουμε 3 εξκαφές, αυτή που αφορά τα βέλτιστα όρια της εξκαφής 37, τη 44 και της τελικής εξκαφής που είναι αυτή με αριθμό 50. Βγαίνουμε λοιπόν από την προβολή τομής, πατώντας είτε το S από το πληκτρολόγιο είτε το εικονίδιο της τομής που βρίσκεται εδώ στα δεξιά. Αυτό εδώ. Μπορούμε δηλαδή να μπαίνουμε και να βγαίνουμε από την προβολή τομής και θα ζητήσουμε τώρα από το πρόγραμμα να μας προβάλλει σε μορφή πολυγώνων τα όρια γύρω από τα μπλοκ που ανήκουν σε συγκεκριμένες εξκαφές. Δηλαδή η εξκαφή 37 που είπαμε και η εξκαφή 44 και η εξκαφή 50. Πάμε λοιπόν από τη μικρότερη. Χρησιμοποιούμε τη λειτουργία Block Viewing Pits για να επιλέξουμε το μοντέλο block το οποίο θα διαβάσει, την μεταβλητή pit από την οποία θα διαβάσει τους αριθμούς αυτούς και μπορούμε εδώ να βάλουμε και στις δύο πλευρές τον ίδιο αριθμό ώστε να προβάλλει αποκλειστικά και μόνο τα βέλτιστα όρια μιας βέλτιστης εξκαφής. Ονομάζουμε την εξκαφή αυτή,
τα όρια τέλος πάντων της εξκαφής ως OptiPit για παράδειγμα, και τσεκάροντας το Save its contour to its own layer, ο αριθμός 37 θα προσθεθεί στο όνομα του layer. Μπορούμε να επιλέξουμε ένα χρώμα όσον αφορά το layer και επίσης είναι πολύ βασικό να κάνουμε normal smoothing, να εξομαλύνουμε αυτά τα όρια, γιατί τα όρια αυτά, όπως καταλαβαίνετε, αφού αφορούν block, αν δεν τα εξομαλύνουμε θα πάρουμε κάποια πολύγωνα τα οποία θα πηγαίνουν περιμετρικά τον block και θα είναι πολύ τετραγωνισμένα και φυσικά δεν θα μπορούμε να τα σχεδιάσουμε κιόλας, να τα χρησιμοποιήσουμε για το σχεδιασμό της εκμετάλλευσης στη συνέχεια. Κάνουμε λοιπόν normal smoothing για να γίνει κάποια εξομάλυνση αυτών των γραμμών. Πατάμε το OK και προβάλλονται αυτά τα όρια. Βλέπετε εδώ έχει προβάλει μία πρώτη εξκαφή. Θα θεωρήσουμε ότι είναι η πρώτη φάση της εκμετάλλευσης που έχουμε να σχεδιάσουμε. Αντίστοιχα έχει δημιουργηθεί ένα νέο layer το οποίο ονομάζεται OptiPit 37. Επαναλαμβάνουμε την ίδια διαδικασία, ξαναπάμε στο Block Viewing Pits. Δυστυχώς πρέπει ξανά να συμπληρώσουμε εδώ όλα αυτά τα οποία συμπληρώσαμε και πριν. Βάζουμε την τιμή 44 έως 44 και πάλι τα ίδια εδώ. Και normal smoothing, και φυσικά καλό θα είναι να αλλάξουμε το χρώμα, να μην προκύψουν ευέλτιστα όρια άλλης εξκαφής με ίδιο χρώμα, για να μπορούμε να τα διακρίνουμε. Δημιουργείται το νέο layer, βλέπετε πλέον ότι πάμε και πιο βαθιά αλλά και πιο ανοίγουμε περισσότερο. Είμαστε υποχρεωμένοι να ανοίξουμε γιατί υπάρχει η γωνία εκμετάλλευσης, η γωνία εξκαφής η οποία πρέπει να διατηρηθεί. Και σαν τρίτη φάση, επαναλαμβάνουμε για τρίτη φορά αυτή τη διαδικασία και τελευταία, πηγαίνουμε στην τελευταία εξκαφή που είναι με αριθμό 50. Αλλάζουμε και το χρώμα. Πατάμε το OK. Και παίρνουμε και την τελική εξκαφή. Βλέπετε λοιπόν εδώ τις τρεις φάσεις που θεωρούμε της εκμετάλλευσης. Και στην επόμενη άσκηση θα προσπαθήσουμε αυτές τις φάσεις να τις σχεδιάσουμε σαν εξκαφές. Πραγματικές εξκαφές με φρύδια, πόδια, ράμπες, έτσι. Όλα εκείνα τα γεωμετρικά χαρακτηριστικά τα οποία πρέπει να διαθέτει ένα κανονικό σχέδιο εξκαφής. Μπορούμε να δούμε πώς φαίνονται αυτά και σε τομή, να πάμε δηλαδή σε ένα συγκεκριμένο επίπεδο και να δούμε πώς φαίνονται αυτά τα όρια. Ενδεχομένως να βλέπετε εδώ πέρα και τις φάσεις όπως τις είχαμε από το μοντέλο block, αλλά και τις φάσεις που επιλέξαμε εμείς. Αν διώξω το μοντέλο block, βλέπουμε αυτό που έχουμε να σχεδιάσουμε, δηλαδή ότι αρχικά θα βγάλουμε αυτό το κομμάτι και μετά θα προχωρήσουμε να επεκτείνουμε την εξκαφή μας και μετά να την επεκτείνουμε ακόμα περισσότερο για να ολοκληρώσουμε την υπαίθρια εκμετάλλευση. Αυτή τη δυνατότητα λοιπόν μας τη δίνει αυτό το multiple pit analysis που κάναμε, με διαδοχική υποτίμηση των αξιών των block, προκύπτουν οι ενδιάμεσες εξκαφές και μπορούμε να επιλέξουμε κάποιες από αυτές για να τις χρησιμοποιήσουμε σαν φάσεις της εκμετάλλευσης. Κάνουμε λοιπόν τώρα και save, αποθηκεύουμε τα layer αυτά τα τρία που δημιουργήθηκαν με file save ή Ctrl S ή το εικονίδιο της δισκέτας, και σε αυτό το σημείο έχει ολοκληρωθεί ουσιαστικά η άσκηση της βελτιστοποίησης.